Ήρθα στην ειδική. Μαριά, ο Δημήτρης μου έχει γιορτή και θέλω να του πάρω ένα καλό πορτοφόλι. Αρχικά να τον χαίρεσαι. Χρόνια πολλά στους Δημήτρηδες και στις Δήμητρες. Έλα να σου δείξω. Να ξέρεις όμως ότι θέλω δερμάτινο πορτοφόλι, γιατί θέλω να του κρατήσει και να με θυμάται. Εννοείται, εμείς έτσι κι αλλιώς δουλεύουμε μόνο γνήσιο δέρμα. Έλα να σου δείξω κάποιες επιλογές, όπως Lacoste, Tommy και Calvin Klein. Έχουν πολύ ωραίο design, πολλές θέσεις για κάρτες, για χαρτονομίσματα, για πιέρματα. Έχεις πολύ ιδιαίτερα σχέδια, μου αρέσουν όλα. Αλλά άμα θέλω κάτι πιο οικονομικό, έχεις να μου δείξεις δέρμα? Έχουμε και οικονομικό σε δέρμα από 20 έως 50 ευρώ. Α, για να δω, για δείξε μου. Έχουμε από το κλασικά τα μαύρα, Pierre Cardin, αλλά και τα μπα που είναι τάση φέτος το φθινόπωρο. Επίσης με πολλές θήκες. Ποιο να διαλέξω, τόσες επιλογές. Εσύ τι δώρο θα πάρεις στο Δημήτρη σου? Ανακάλυψε όλη τη συλλογή